Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Σουζάννα και σήμερα θα μιλήσουμε για ζουμερά σαρκώδη χείλη και τα αγαπημένα μου κλασικά κατακόκκινα κραγιόν. Αν είχα μόνο 1 ευρώ για κάθε φορά που βάζω ένα κόκκινο φωτεινό ωραίο κραγιόν και κάνω ένα story, ένα post ή το βάζω τέλος πάντων σε ένα vlog και με ρωτάτε ποιο είναι αυτό το κραγιόν, ποια απόχρωση είναι, τι χρώμα είναι, ποιας εταιρείας είναι, τότε νομίζω ότι θα ήμουν εκατομμυριούχος. Εκατομμυριούχος επίσης θα ήμουν αν είχα 1 ευρώ, άντε 2 ρε παιδί μου, για τις φορές που είμαι κρυωμένη μέσα σε ένα χρόνο. Νομίζω ότι από τις 365 ημέρες, τις 265 είμαι σε μια κατάσταση τέτοια, όπου παίζει τώρα τις τελευταίες μέρες, θυμάστε σας έδειξα και στο vlog στο Παρίσι ότι έπαιρνα αντιβίωση, συνέχιζα να παίρνω την αντιβίωση, κρύωσα παίρνοντας αντιβίωση, ανάθεμα κι αν ξέρω τι συμβαίνει μέσα στο σύστημά μου, αλλά είμαι εδώ με τέλειο βίντεο που μου αρέσει πάρα πολύ και θα μου φτιάξει τη διάθεση και θα μου ρίξει τον πυρετό, γιατί θα μιλήσουμε για κόκκινα κραγιόν, τα αγαπημένα μου κόκκινα. Δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να διαλέξω τα κόκκινα που αγαπώ, οπότε διάλεξα αυτά που έχω ξεχωρίσει και αυτά που φοράω περισσότερο τον τελευταίο καιρό και με ρωτάτε πάρα πολλές. Πριν όμως ξεκινήσω με τα κόκκινα κραγιόν, με τις αποχρώσεις, με τα προϊόντα, θέλω να σας δείξω κάτι άλλο, το οποίο με ενθουσίασε και πολλές από σας ενθουσίασε, γιατί πάλι το έδειξα σε ένα story στο Instagram και πήρα πάρα πολλά inbox σχετικά με το συγκεκριμένο γκατζετόνι. Είναι ένα gadget, αυτό που βλέπετε εδώ, για μεγαλύτερα και πιο σαρκώδη χείλη. Με ρωτήσατε πάρα πολλές αν λειτουργεί, επειδή είχα κάνει ένα σαν demo στο Instagram stories μου, σας είχα δείξει λίγο πριν το χρησιμοποιήσω και μετά που το χρησιμοποίησα ότι όντως είχαν πριστεί λίγο έτσι τα χειλάκια μου. Μην φανταστείτε ότι γίνεται το χείλο έτσι, όχι, αλλά γίνεται ένα ωραίο περίγραμμα και μια ωραία τόνωση των χιλιών. Αυτό λοιπόν εδώ το γκατζετάκι, το πατάς, ανάβει αυτό το λεντάκι, το βλέπετε το λεντάκι. Το λεντάκι λοιπόν λειτουργεί σαν ένα τρόπο απολύμανσης της κεφαλής, όπου η λέξη απολύμανση ήταν και ένα από τα βασικά που με έκανε να ενδώσω σε ένα gadget για τα χείλη, γιατί κατά καιρούς έχουν βγει πάρα πολλά προϊόντα για τα χείλη που υπόσχονται ζουμερό αποτέλεσμα κτλ. Θυμάστε εκείνες τις βεντούζες που είχαν βγει κάποτε, ό,τι χειρότερο υπήρχε για τα χείλη, μελάνιαζαν τα χείλη, κοπέλες είχαν πάθει προβλήματα, οπότε λοιπόν είμαι λίγο προκατηλημένη σχετικά με όλα αυτά τα γκατζετοειδή πραγματάκια που πρίζουν και φουσκώνουν τα χείλη, αλλά ήταν πολύ βασικό ότι υπάρχει τεχνολογία που αποστηρώνει το στόμιο. Αφού το δοκίμασα λοιπόν, πραγματικά σας λέω ότι λειτουργεί και θέλω πριν προχωρήσουμε στο μαγεία των χιλιών να σας δείξω και αυτό το γκατζετάκι που σας ενθουσίασε και εμένα, οπότε θα σας δείξω και ακριβώς τι κάνει αυτό εδώ. Γιατί ξέρετε ότι όπου υπάρχει beauty gadget πάντα το δοκιμάζω, έχω δοκιμάσει κι άλλα. Θα σας τα δείξω εν καιρό, θέλω να κάνω και κάποιες άλλες δοκιμές στο προσωπάκι μου και θα σας κάνω ένα βίντεο με γκατζετό beauty πράγματα αν θέλετε, γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε. Λοιπόν, και ας ξεκινήσουμε με αυτό εδώ το γκατζετάκι για τα χείλη, για να μην λέω πάρα πολλά και να μην κρατήσει αυτό το βίντεο 200 ώρες. Πριν το χρησιμοποιήσουμε στα χείλη πρέπει να βάλουμε κάτι το οποίο είναι ενυδατικό ή ένα lip plump που το βάζει στα χείλη και έτσι το νιώθεις λίγο πιο ζουμερά. Εγώ θα χρησιμοποιήσω κρέμα ματιών. Ναι, θα χρησιμοποιήσω κρέμα ματιών, αυτό κάνει και η Beyoncé, θέλω να ξέρετε, για τα χείλη της, γιατί η κρέμα ματιών προορίζεται για το πιο ευαίσθητο σημείο του προσώπου, που είναι η περιοχή γύρω και κάτω από τα μάτια. Οπότε λοιπόν, αν έχετε πολύ αφυδατωμένα χείλη ή γενικότερα αν έχετε πολύ έντονη θρέψη στα χείλη, μπορείτε ανετότακτα να βάλετε την κρέμα ματιών σας, γιατί ούτως ή άλλως και τα χείλη είναι τόσο ευαίσθητα όσο αυτή εδώ η περιοχή γύρω από τα μάτια. Οπότε λοιπόν, απλώνω κρέμα ματιών στα χείλη μου. Αφήνω αρκετή ποσότητα, γιατί για να λειτουργήσει το συγκεκριμένο πρέπει να έχει κάτι από κάτω σαν κρέμα ή ένα μπάλμ ή οτιδήποτε τέλος πάντων για να μπορεί να λειτουργήσει καλύτερα. Αυτό εδώ παιδιά, με το που το πιάσετε σε αυτές εδώ τις λαβές δεξιά και αριστερά και βάλετε αυτό το στόμιο στα χείλη επάνω, θα ξεκινήσει να κάνει μια δόνηση. Δεν ξέρω αν την ακούτε. Θα ακούτε. Αυτή εδώ η δόνηση ενισχύει την μικροκυκλοφορία του αίματος στα χείλη. Έτσι λοιπόν τα χείλη γίνονται λίγο πιο πρισμένα και λίγο πιο ζουμερά. Δεν θέλω να φαντάζεστε υπερβολές, έτσι. Η μικροκυκλοφορία του αίματος αρχίζει και λειτουργεί λίγο καλύτερα. Έτσι λοιπόν γίνεται ένα πιο αποτέλεσμα. Χρησιμοποιώντας και αυτή εδώ τη γωνίτσα, να το πάλι άρχισε.
Με το που έρχεται σε επαφή με δέρμα την κάνει αυτή τη δονησούλα. Με αυτό εδώ την γωνίτσα μπορείτε να κάνετε και το περίγραμμα. Βοηθάει πάρα πολύ στην ουσία στο να τονίζεις λίγο έτσι το περίγραμμα και να είναι πιο εύκολο να βάλεις το μολύβι. Ειδικά αν είναι λίγο ανισόρροπα τα χείλη ή αν δεν έχουν το ίδιο σχήμα ή αν έχετε πολύ μικρούλι περίγραμμα. Το κάνεις για κάνα 5 λεπτάκι. Εγώ θα το κάνω τώρα ένα 5 λεπτό έτσι ώστε να δείτε και τη διαφορά. Δεν ξέρω αν το παρατηρείτε, στο περίγραμμα των χιλιών έγινε λίγο έτσι πιο, βγήκε προς τα έξω. Εκεί φαίνεται παραπάνω η διαφορά που κάνει αυτό το γκατζετάκι. Πραγματικά με ενθουσίασε, γι' αυτό ήθελα να σας το δείξω και σε αυτό το βίντεο. Μετά το ξανακλίνεις, πατάς πάλι το λεντάκι εδώ πέρα και αποστηρώνεται, απολυμμένεται, δεν χρειάζεται να βάλετε ενόπνευμα ή οτιδήποτε άλλο για να το μοιραστείτε με την αδερφή σας, με την κολλητή σας, με οποιονδήποτε. Τώρα λοιπόν που τα χείλη μου τσουπ τσουπ πήραν ένα σχηματάκι και γίνονται λίγο πιο ζουμερά, ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε στα αγαπημένα μου κόκκινα κραγιόν. Αφού ήδη έχει γίνει το περίγραμμα λίγο πιο ζουμερό και ωραίο, θα ξεκινήσω από μολύβι χιλιών, από κόκκινο μολύβι χιλιών. Γενικότερα θέλω να ξέρετε ότι εγώ δεν τα πολύ συμπαθώ τα περιγράμματα. Ίσως βοηθάει και το σχήμα των χιλιών μου, δεν λέω δηλαδή να μην βάζετε περίγραμμα. Η μικρή μου αδερφή Ευελίνα μόνο περίγραμμα νομίζω βάζει. Αλλά εμένα επειδή βοηθάει λίγο το σχήμα των χιλιών μου, ψάχνω συνήθως σωστά applicateur στα κραγιόν, για να μην χρειάζομαι το μολύβι. Όταν όμως θέλω να χρησιμοποιήσω ένα κόκκινο μολύβι χιλιών, χρησιμοποιώ αυτό εδώ από MAC, είναι το Cherry, η απόχρωση Cherry, το οποίο δεν το χρησιμοποιώ μόνο για περίγραμμα, το χρησιμοποιώ και σαν μολύβι για τα χείλη και θα το κρατήσω για όλα τα κραγιόν που έχω να σας δείξω σαν περίγραμμα, γιατί νομίζω ότι ταιριάζει και με τα περισσότερα. Οι αποχρώσεις δηλαδή είναι πολύ κοντινές. Κάποια κόκκινα κραγιόν είναι πιο φωτεινά, κάποια είναι λίγο πιο μπλε, κάποια είναι πορτοκαλί, δεν έχω πολύ πορτοκαλί, αλλά κάποια είναι πιο φωτεινά, κάποια είναι πιο σκούρα, κοντά όμως στις αποχρώσεις. Οπότε λοιπόν ξεκινάω από το περίγραμμα, για να δείτε το αγαπημένο μου χρώμα και συνεχίζουμε. Τελικά, όπως βλέπετε, αποφάσισα να μην το βάλω μόνο σαν περίγραμμα αλλά και σαν κραγιόν, γιατί είναι ένα ωραίο κερασένιο χρώμα, είναι ακριβώς αυτό που λέει η ονομασία του. Όπως βέβαια στα περισσότερα κραγιόν και μολύβια της MAC, το όνομα σου δίνει ακριβώς την απόχρωση στο μυαλό σου. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κερασί κόκκινο, ταιριάζει και στις περισσότερες επιδερμίδες, στα περισσότερα χρώματα, μου αρέσει πάρα πολύ, μένει πολύ σταθερό όπως όλα τα μολύβια της MAC, είναι ένα από τα αγαπημένα μου κόκκινα και προχωράω στο επόμενο να δω τι θα γίνει εδώ πέρα με τα swatches και τις αλλαγές στα χείλη με τα κόκκινα. Ήδη δυσκολεύομαι στο να μην καταντήσω παντού κόκκινη. Πάμε στο επόμενο. Επόμενο αγαπημένο μου κόκκινο είναι αυτό το Cream Lip Stain από Sephora στην απόχρωση 17, διαφορετικά λέγεται, πώς λέγεται, Dark Red, και είναι ακριβώς αυτή η απόχρωση του, είναι ένα σκούρο κόκκινο, πάλι με μπλε υποτόνους πιο κύριους, δηλαδή είναι πιο έτσι χειμωνιάτικο και ταιριάζει πάλι στις περισσότερες επιδερμίδες, είναι creamy, αλλά αφήνοντας ένα βελούδινο αποτέλεσμα στα χείλη, πολύ πολύ σταθερό παρότι δεν είναι ματ. Μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πολύ άνετο στα χείλη. Θα σας δείξω ακριβώς τώρα την απόχρωσή του. Είναι διαφορετική από την προηγούμενη, πιο σκούρα, πιο χειμωνιάτικη, πολύ αγαπημένη και αυτή. Αυτή εδώ είναι η απόχρωση, πάρα πολύ κλασική, πάρα πολύ χειμωνιάτικη, και αυτό που λατρεύω εγώ σε όλα τα κόκκινα και θέλησα να σας κάνω αυτό το βίντεο είναι ότι ένα κόκκινο κραγιόν μπορεί να ολοκληρώσει ένα look. Εγώ πάρα πολλές φορές σε ταξίδι είμαι σε φάση που δεν προλαβαίνω να κάνω μακιγιάζ, δεν προλαβαίνω να κάνω τίποτα, βάζω λίγο ρούζ, σκιά, ένα κόκκινο κραγιόν και είμαι έτοιμη, πιάνω ένα κότσο και όλα καλά. Είναι πάντα το σωτήριο προϊόν μακιγιάζ μου. Κανένα άλλο. Το κραγιόν, άντε και η μάσκαρα. Θα βάλω μαζί με τη μάσκαρα. Αυτό εδώ λοιπόν είναι ένα από τα πιο αγαπημένα μου. Βλέπετε μόλις στεγνώνει, αρχίζει και έχει ένα έτσι βελούδινο αποτέλεσμα. Ένα ωραίο που δεν είναι ματ, δεν είναι υγρό, δεν είναι υδατικό. Είναι ωραίο και βελούδινο και είναι και πολύ πολύ ωραία η απόχρωσή του. Συνεχίζω με ακόμη ένα liquid lipstick το οποίο έχει απίστευτη διάρκεια και απίστευτα φωτεινό χρώμα. Pixie Beauty από Sephora, Real Ready απόχρωση. Πραγματικά γι' αυτό με ρωτήσατε τόσες μα τόσες πολλές. Μου το στείλανε τώρα πρόσφατα από Pixie Beauty και το φοράω πολύ συχνά, έχω να πω. Δεν με έχουν σταματήσει περισσότερο στο δρόμο για να με ρωτήσουν τι κραγιόν φοράς. Αλήθεια,
δεν το έχω ξαναζήσει αυτό. Βέβαια είναι μια πολύ ωραία φωτεινή απόχρωση και ένα πολύ ωραίο σταθερό αποτέλεσμα. Θα το δείτε αμέσως και στα χείλη, όσους δεν το έχετε ήδη δει σε κάποιο story και δεν με έχετε ήδη ρωτήσει, γιατί δεν έχω πάρει περισσότερες ερωτήσεις για κραγιόν. Έχει αυτό εδώ το βουρτσάκι και πάμε. Στην ίδια λογική με το προηγούμενο λοιπόν, το Pixi Beauty κραγιόν αφήνει έτσι ένα ωραίο velvet αποτέλεσμα, πάρα πολύ σταθερό, τρως, πήγαινες όλη μέρα, δεν πάει πουθενά, εγγυημένα σας το λέω. Αυτή λοιπόν είναι ακόμη μια απόχρωση universal, έτσι ονομάζονται αυτές οι αποχρώσεις που ταιριάζουν σε όλες τις επιδερμίδες. Πάλι μια απόχρωση με πιο έντονη στους μπλε υποτόνους. Εμένα, επειδή είμαι και λίγο μελαχρινή, δεν μου πηγαίνουν τα κόκκινα κραγιόν που είναι λίγο πορτοκαλίζων και δεν μου αρέσουν και όλα στο δέρμα μου, εκτός και αν είναι καλοκαιράκι και έτσι θέλω κάτι πιο κοραλί, κάτι πιο φωτεινό. Αυτά όλα τα κόκκινα που σας έχω εδώ σήμερα είναι όλα τα κλασικά, τα universal κόκκινα. Αυτές οι αποχρώσεις που δεν θα σας αφήσουν απογοητευμένες όποια και αν είναι η απόχρωση του δέρματός. Για να ξεφύγουμε λίγο από τα matte σταθερά ή velvet κραγιόν ή lip stain ή οτιδήποτε τέλος πάντων είναι πολύ σταθερό, θα πάω σε ένα πιο glossy κραγιόν, σε ένα κραγιόν που αφήνει αποτέλεσμα έτσι πιο ζουμερό, πιο θηλυκό. Έχουν επανέλθει πάρα πολύ αυτές οι υφές στα χείλη. Ξέρω ότι σας αρέσουν πάρα πολύ τα matte και σταθερά και εμένα μου αρέσουν, όμως υπάρχουν φορές που θέλουμε να δώσουμε έτσι πιο ζουμερό αποτέλεσμα. Αυτό εδώ το Ecstasy Lacquer Giorgio Armani στην απόχρωση 400 είναι το κλασικό κόκκινο που αφήνει ένα πιο ζουμερό και ωραίο φωτεινό λαμπερό αποτέλεσμα. Θα σας το δείξω αμέσως, αλλά πριν σας το δείξω θέλω να σας πω ότι στον Armani, αν θέλετε να ψάξετε αυτό το κόκκινο το κλασικό που έχει μπλε, πορτοκαλί στην ίδια δοσολογία τέλος πάντων και είναι το κόκκινο που ταιριάζει σε όλους, θα ψάξετε την απόχρωση νούμερο 400. Είναι αυτή εδώ, υπάρχει και σε όλες τις υφές στα κραγιόν Armani, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό εδώ. Θα το δείτε αμέσως και θα καταλάβετε. Χωρίς να αφήνει αυτό το κολώδες αποτέλεσμα που αφήνουν τα gloss, αφήνει ένα πολύ γελιστερό αποτέλεσμα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ με ένα rock μακιγιάζ, με smoky μάτια, με ένα total dermatino look. Γενικότερα πιστεύω ότι είναι ένα πολύ rock αποτέλεσμα, δίνει ένα πολύ έτσι δυναμικό αποτέλεσμα στα χείλη. Μου αρέσει η απόχρωση αυτή γιατί σας είπα ξανά ότι είναι στάνταρ κόκκινη απόχρωση, αυτή που διαλέγω και εγώ συνήθως. Και μου αρέσει και που φεύγει έτσι λίγο έξω από τα χείλη, ότι επειδή μου δεν χρειάζεται περίγραμμα, δεν θα βάλεις περίγραμμα σε αυτό το κραγιόν, δεν χρειάζεται περίγραμμα και το ότι φεύγει λίγο και γίνεται πιο χαλασμένο δίνει μια αίσθηση σε όλο το μακιγιάζ την οποία μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να δημιουργήσεις ένα πιο loose, χαλασμένο και πιο rock και δυναμικό look. Ξαναπάμε όμως πάλι σε matte υφές, πολύ σταθερές υφές και ένα κραγιόν που σας έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές για αυτό από Le Chocolat της L'Oréal Paris, τα καινούργια Liquid Matte Lipsticks της L'Oréal Paris που μυρίζουν και σοκολάτα, η απόχρωση Tasty Ruby, η αγαπημένη μου, κατά κόκκινο δεν φεύγει ακόμα κι αν κάνεις ντεμακιγιάζ. Και κανονικά έπρεπε να το αφήσω τελευταίο γιατί εδώ πέρα έχω χαλάσει, δεν ξέρω κι εγώ πόσα χαρτιά να προσπαθώ να κάνω ντεμακιγιάζ. Αλλά τελευταίο θέλω να σας δείξω ένα πιο κρεμώδες κραγιόν, οπότε πάμε πάλι στο ματ και ας ελπίσουμε ότι θα φύγει λίγο πιο εύκολα αυτή τη φορά. Είναι πολύ φωτεινό, είναι πολύ ωραίο κόκκινο, ελπίζω όσες φορές σας μιλάω να μην έχω κόκκινα κραγιόν στα δόντια. Λες. Το δούμε στο μοντάζ. Όπως και να έχει, είναι φωτεινό, είναι ωραίο, είναι σταθερό, δεν πάει πουθενά, μυρίζει σοκολατένιο. Χαίρομαι πάρα πολύ που, επειδή είχαμε κάνει και ένα διαγωνισμό στο Instagram, όσες λάβατε τα δωράκια σας, μου στείλατε ότι όντως και εσείς ενθουσιαστήκατε με το αποτέλεσμα. Όσο στεγνώνει, τόσο πιο σταθερό γίνεται. Πολύ ωραίο κόκκινο, ζεστό, ωραίο φωτεινό, χειμωνιάτικο. Γενικότερα οι αποχρώσεις που σας δείχνω βέβαια μπορούν να φορεθούν και χειμώνα αλλά και καλοκαίρι, αλλά εντάξει, τις προτιμάς λίγο παραπάνω το χειμώνα γιατί δεν έχουν κοραλό πορτοκαλιά. Αυτή είναι η αγαπημένη μου απόχρωση από τα Le Chocolat. Πριν τα χείλη μου αποφασίσουν ότι δεν αντέχουν άλλο τρίψιμο, πάμε σε ακόμη ένα αγαπημένο Stana Lip
Paint Fenty Beauty από την συλλογή της Rihanna που πρόσφατα ήρθε στα Sephora στην Ελλάδα, στην απόχρωση Uncensored. Σας το είπα και σε προηγούμενο βίντεο ότι αυτό είναι το κλασικό κόκκινο. Είναι πολύ κοντά στις αποχρώσεις που σας έχω δείξει σήμερα. Πολύ φωτεινό, πολύ σταθερό, όπως και τα προηγούμενα. Και πάμε να το δούμε. Όπως καταλαβαίνετε, από τα χείλη μου δεν αντέχουν πολλά ακόμη, οπότε αυτό είναι το πρώτο τελευταίο κόκκινο που σας δείχνω από Fenty Beauty και Rihanna Uncensored. Τελευταίο άφησα ένα κραγιόν, το οποίο δεν το χρησιμοποιούσα και πάρα πολύ, να σας πω την αλήθεια, γιατί είναι το κλασικό κόκκινο ενυδατικό κραγιόν, τα οποία εγώ αυτά μου αρέσουν, θα τα βάλω, αλλά μου θυμίζουν λίγο τη μαμά μου. Είναι της γενιάς της μαμάς μου αυτά τα κρεμόδι κραγιόν, τα οποία ενυδατώνουν τα χείλη. Όμως, από τη στιγμή που το έβαλα, δεν έχω σταματήσει να παίρνω ερωτήσεις και επίσης τώρα που αρχίζουν και ξηραίνουν τα χείλη και αφυδατώνονται, με έχει βολέψει πάρα πολύ, σε αντίθεση με τα ματ που όταν τα χείλη μου είναι σε κακό χάλι δημιουργούνται αυτές εδώ οι γραμμούλες, το βλέπετε. Οπότε λοιπόν εναλλάξ χρησιμοποιώ και ένα ενυδατικό κραγιόν, το οποίο δεν χρησιμοποιούσα άλλοτε γιατί σας είπα είχα memories παλιακές. Rouge Allure νούμερο 1, Chanel. Ταντάν! Αυτό εδώ. Με ρωτήσατε τόσες πολλές και γι' αυτό που είπα ότι πρέπει αναγκαστικά να μπει σε αυτό το βίντεο. Θα σας δείξω αμέσως την απόχρωσή του, αυτή την κλασική απόχρωση, αλλά και την υφή του. Όπως βλέπετε λοιπόν, το τελευταίο κραγιόν είναι και το πιο ενυδατικό από όσο σας έδειξα, επειδή κατάλαβα και ότι πολλές από εσάς θέλετε κάτι πιο ενυδατικό για τα χείλη σας, ειδικά το χειμώνα. Αυτό εδώ είναι το Rouge Allure No. 1 της Chanel. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, κόκκινα κραγιόν, σταθερά, μάτ, ενυδατικά, gloss, η κόκκινη απόχρωση που ταιριάζει σε όλες τις επιδερμίδες, αλλά βέβαια και το gadget που δίνει έτσι ζουμερό αποτέλεσμα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε και για άλλες αποχρώσεις ένα τέτοιο παρόμοιο βίντεο, γιατί εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και γενικότερα υπάρχουν κάποια στάνταρ κραγιόν που φοράω και στα nude και στα κόκκινα και έτσι στα πιο σκούρα bordeaux mauve που έρχεται η εποχή τους. Έρχεται η εποχή τους και τα αγαπάω πάρα πολύ. Γράψτε μου λοιπόν στα σχόλια αν θέλετε και κάποιο άλλο βίντεο σχετικό με κραγιόν. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Περιμένω πάντα τα σχόλιά σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Σας φιλώ!